Να γνωρίσετε λοιπόν ένα φαλόμορφο σώμα εδώ, έτσι, σε πλήρη έκσταση. Είναι ένα εξαιρετικό παράδειγμα του τι είναι η σταγονορροή. Μεγαλώνει αυτό. Αλλάζει. Να μεγαλώσει κι άλλο, πόσο να πάει πια. Λοιπόν, αλλάζει. Ξεκινώντας αργά φτιάχνει μεγάλη βάση, επιταχύνει μέσα στους αιώνες, λεπταίνει το σώμα, σχεδόν σταματάει, φτιάχνοντας το εξόγκωμα, ξαφνικά αρχίζει και ρέει και ενισχύει την άποψη ότι μάλλον βρισκόμαστε μπροστά σε χώρο που εθνικές ομάδες δεν ετοιμούσαν. Λίγη μαγεία.